Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι, χρόνια πολλά, ευτυχισμένο το 1994 που στα πρώτα σκαλοπάτια θα τα βαδίσουμε μετά από 2 περίπου 24 ώρα. Εμείς πριν ακόμα μπει το 1994 θα έλεγα στο τέλος, στο σβήσιμο το 1993 η επικαιρότητα ίσως θα μας παρέσει κανονικά να έχουμε θλιβερά θέματα όπως αυτά που έχουν βγει στην επικαιρότητα χθες και σήμερα. Δεν θα ήθελα ούτε καν να αναφερθώ σε αυτά, λυπάμαι ειλικρινά, θα έχουμε όμως την ευκαιρία στον καινούριο χρόνο ούτως ώστε να αναφερθούμε σε αυτό ειδικά το θέμα. Ήδη έχει κανονιστεί το team των ανθρώπων, η παρέα των ανθρώπων που θα είμαστε εδώ ζωντανά στο στούντιο όπως πάντα να το συζητήσουμε. Αυτός ο μικρός πρόλογος για το τι θα συμβεί μετά από 15 μέρες. Απόψε κοντά μας, όπως έχουμε προαναγγείλει εδώ και ένα μήνα, θεωρήσαμε παραμονές πρωτοχρονιάς, εορταστικές ημέρες, αν μη τι άλλο αφιερωμένες στα παιδιά. Έτσι λοιπόν και τούτη εδώ τη στιγμή το ενημερωτικό παζλ θα σταθεί κοντά στα παιδιά με έναν τρόπο που θα προσπαθήσει να τα βοηθήσει για μία ακόμη φορά. Στην προηγούμενη εκπομπή είχαμε αναφερθεί στο παιδικό παιχνίδι. Παρεπιπτόντως, μια και συζητάμε για την προηγούμενη εκπομπή, να αναφέρω ότι ο κύριος Λύρας, ο οποίος ήταν προσκεκλημένος, δεν ήρθε για λόγους που δυστυχώς δεν μπόρεσε να έρθει. Είχε ένα ατύχημα σοβαρό στον δρόμο, μας πήρε το βράδυ της ημέρας εκείνης. Πολύ λυπήθηκε που δεν ήταν στην εκπομπή και το λέω αυτό για να επανορθώσω. Και οπωσδήποτε θα έχουμε την ευκαιρία στο μέλλον να αναφερθούμε πάλι στο παιδικό παιχνίδι και να είναι κοντά μας και ο κύριος Λύρας. Παιδικό βιβλίο για απόψε λοιπόν, βιβλίο αν θέλετε, με αναφορά εγκυρότατη, όσο γίνεται πιο έγκυρη, να είστε βέβαιοι γι' αυτό, στο παιδικό βιβλίο απόψε και θεωρήσαμε ότι με την παρουσία τους θα μας τιμήσουν απόψε ειδικοί των γραμμάτων, των τεχνών, των κειμένων και της παρουσιάσεως γενικότερα του παιδικού βιβλίου, αλλά και τα ίδια τα παιδιά. Έτσι λοιπόν, σαν μια μικρή έκπληξη, ίσως για δεύτερη φορά στα 2 χρόνια του ενημερωτικού παζλ, έχουμε νεαρούς φίλους απόψε προσκεκλημένους στην εκπομπή, οι οποίοι και αυτοί με την παρουσία τους θα τιμήσουν το ενημερωτικό παζλ και θα καταθέσουν την άποψή τους, τη γνώμη τους για το τι τους προσφέρεται. Πώς το επιλέγουν, με ποιο τρόπο, με ποια τεκμήρια και πού καταλήγει όλη αυτή η κατάσταση. Ας αφήσουμε τη φλιαρία όμως και ας έρθουμε κατευθείαν στους καλεσμένους μας που τιμούν με την παρουσία τους το απόψινό ενημερωτικό παζλ, το τελευταίο ενημερωτικό παζλ για το 1993 και ακριβώς δίπλα μου κάθεται η κυρία Λότη Πέτροβιτς Ανδρουτσοπούλου που είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου για 12 χρόνια. Επίσης από το 1984 έως το 1990 έχει διατελέσει Γενικός Γραμματέας του Κύκλου Ελληνικού Παιδικού Βιβλίου που θα έλεγα ότι είναι ένα είδος συνδέσμου, ένα είδος κρίκου με την οργάνωση, με την ένωση, τη διεθνή για το παιδικό βιβλίο. Έχουμε πολλά να πούμε πάνω σε αυτό, αμφιβάλλω κατά πόσον θα μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε στην απόψινή συζήτηση. Θα μπορούσα να αναφέρω πολλούς ακόμα τίτλους για την κυρία Ανδρουτσοπούλου Πέτροβιτς. Φαντάζομαι ότι θα χρειαστεί μία εκπομπή για να αναφέρω τους τίτλους της κυρία Ανδρουτσοπούλου. Είναι υποψήφια για το βραβείο βεβαίως να αναφέρομαι Άντερσεν, το οποίο γίνεται και συμμετάσχουν από όλα τα κράτη κάθε 2 χρόνια. Αυτά προς το παρόν και θα επανέλθουμε στους υπόλοιπους τίτλους αργότερα για την κυρία Πέτροβιτς Ανδρουσοπούλου. Την παρέα μας συμπληρώνει από τους μεγάλους καλεσμένους μας η κυρία Βασιλική Κυριοπούλου, η οποία είναι φιλόλογος, δασκάλα δηλαδή, καθηγήτρια, αλλά είναι και συγγραφέας. Έτσι λοιπόν έχουμε την κατάθεση και της δασκάλας, έχουμε και την κατάθεση της άποψης και από την συγγραφέα. Και τα δυο μαζί να δούμε αν παντρεύονται και πόσο επιτυχημένος είναι αυτός ο γάμος. Και οι μικροί μας φίλοι, ο Μιχάλης και ο Γιώργος, που συμπληρώνουν την απόψινή φιλική μας βραδιά, Δευτέρας Γυμνασίου και οι 2 μαθητές. Καλησπέρα σας, σας ευχαριστώ πολύ που τιμάτε με την παρουσία σας στο τελευταίο ενημερωτικό παζλ του 1993. Γλυκύτατες παρουσίες και από τις 2 κυρίες και από τους 2 νεαρούς. Και ας έρθουμε κατευθείαν στο θέμα μας. Παιδικό βιβλίο. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν απόψε να αναλύσουμε και να διερευνήσουμε και δεν ξέρω κατά πόσον θα καταφέρουμε να απαντηθούν πολλά από αυτά τα της διερευνήσεως όσον αφορά το σχολικό ή το εξωσχολικό βιβλίο, που θα μπορούσαμε κάλλιστα το εξωσχολικό βιβλίο, όπως γνωρίζουμε, να το χωρίσουμε στο ψυχαγωγικό εξωσχολικό βιβλίο αλλά και στο λογοτεχνικό. Επίσης στην ποίηση, που φαντάζομαι ότι θα μπορούμε να αναφερθούμε ειδικότερα η κυρία Κυριοπούλου. Θα ήθελα απόψε επίσης
φίλτατη να συζητήσουμε για τη σχέση μεταξύ του αναγνώστου και του κειμένου. Δηλαδή, ποια είναι η σχέση που αναπτύσσεται την ώρα που διαβάζω ένα κείμενο, ένα βιβλίο, ένα λογοτεχνικό κείμενο ή ένα απλό ψυχολογικό κείμενο. Ένα Lucky Luke, ας πούμε. Θα ήθελα να μιλήσουμε ακόμα για τις πηγές εμπνεύσεως που έχετε όταν γράφετε ένα βιβλίο, ειδικότερα όταν πρόκειται για ένα μεγάλο βιβλίο που θα σας χρειαστεί κάποιος αρκετός χρόνος. Και βέβαια, κατά πόσο μπορούν να προστατευτούν και τα παιδιά που αγοράζουν τα βιβλία, αλλά και εμείς οι γονείς, από όλα τα κυκλοφορούντα βιβλία. Αν υπάρχει έλεγχος, από ποιους γίνεται αυτός ο έλεγχος και κατά πόσο είναι επιτυχημένος. Έτσι λοιπόν να περάσουμε κατευθείαν στο απόψινό μας θέμα και επί της ουσίας θα έλεγα τι είναι εκείνο, κυρία Πέτροβιτς Ανδρουσοπούλου, που διακρίνει το παιδικό βιβλίο από εν γέννη τον τίτλο βιβλίο. Ποια είναι εκείνα τα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει το καλό παιδικό βιβλίο. Τι είναι εκείνο που χαρακτηρίζει το καλό παιδικό βιβλίο. Βέβαια, μιλούμε για το λογοτεχνικό παιδικό βιβλίο. Γιατί βεβαίως. υπάρχει και το βιβλίο γνώσεων για παιδιά, όπως ξέρουμε, και φυσικά βιβλία που. Πολλές κατηγορίες θα μπορούσαμε να αναφέρουμε. Μιλούμε για το λογοτεχνικό βιβλίο. Ας ξεκινήσουμε από το λογοτεχνικό. Έχουν νομίζω ξεκαθαριστεί πια τα πράγματα και το λέω αυτό γιατί είμαστε σε θέση να μελετήσουμε σήμερα τι έχουν επιλέξει τα παιδιά για δικά τους αναγνώσματα από κλασικά βιβλία. Μελετώντας αυτά τα βιβλία βλέπουμε ότι έχουν ορισμένα χαρακτηριστικά. Δεν μπορούμε να τα αναφέρουμε ίσως όλα τώρα, θα πω τα πιο χαρακτηριστικά, τα πιο σημαντικά. Το πιο σημαντικό, ίσως το βασικότερο, είναι ότι αφήνουν στον αναγνώστη ελπίδα. Μπορεί να παρουσιάζουν τραγικές καταστάσεις, μπορεί να μην αποκρύπτουν την πραγματικότητα, μπορεί να είναι ρεαλιστικά βιβλία, αλλά δεν απολείπει η ελπίδα. Επίσης, ως προς τα μυθιστορήματα βέβαια, τον πεζόλογο περισσότερο, υπάρχει μύθος. Στα παιδιά έχει αποδειχτεί ότι δεν αρέσουν τα μυθιστορήματα ποταμί, για παράδειγμα, ή εκείνα που δεν έχουν ένα σαφή μύθο, αρχή, μέση και τέλος. Υπάρχουν χαρακτήρες με τους οποίους μπορούν να ταυτιστούν τα παιδιά, που σημαίνει ότι μιλούν για πράγματα που τα ενδιαφέρουν, που μπορούν να μπουν στη θέση των ηρώων που παρουσιάζονται στα βιβλία. Βέβαια θα υπάρχουν διαφορές μεταξύ των ηλικιών. Για τα πιο μικρά παιδιά υπάρχουν βιβλία με μικρές ιστορίες, παραμύθια, διηγήματα σύντομα. Για τα μεγαλύτερα παιδιά υπάρχουν τα μυθιστορήματα και βέβαια για όλες τις ηλικίες η ποίηση. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε αυτές τις διαφορές, γιατί πολλές φορές υπάρχουν βιβλία που οι συγγραφείς τους δεν τα έγραψαν για παιδιά, είναι όμως για παιδιά γιατί έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά. Και υπάρχουν βιβλία ίσως που γράφονται με πρόθεση να διαβαστούν από παιδιά, αλλά δεν έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά. Έτσι λοιπόν μπορούμε να βρούμε τα βιβλία που χαρακτηρίζονται παιδικά νεανικά. Θέλει βέβαια προσοχή, θέλει κόπο, θέλει έγνοια. Την έγνοια αυτή πρέπει να σας πω ότι εύκολα δεν τη βρίσκουμε. Συνήθως όλοι τα θέλουν έτοιμα ή δεν θέλουν καθόλου να σκεφτούν. Όταν θέλουν να αγοράσουν κάτι βέβαια, φροντίζουν να μάθουν τι συμβαίνει στο χώρο του αντικειμένου που θέλουν να αγοράσουν. Ως προς το βιβλίο, νομίζω πως οι γονείς είναι λίγοι που πολύ ενδιαφέρονται και πολύ νοιάζονται για τα βιβλία. Να μην καλύψουμε και άλλη ερώτηση, κυρία Ανδρουσοπούλου. Είσαστε πολύ καλοί και είναι γεγονός ότι με την ανάλυση που κάνατε καλύψατε ένα μεγάλο τμήμα της εκπομπής, επιγραμματικά μεν, αλλά πολύ μεγάλο κομμάτι. Θα ήθελα να αναφερθούμε διεξοδικότερα προς το τέλος της εκπομπής, εφόσον βέβαια θα μας το επιτρέψει και ο χρόνος, για να δώσουμε και τον λόγο και στους υπόλοιπους καλεσμένους μας. Θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Κυριοπούλου, σε κάποιο σημείο της εισήγησης της κυρίας Ανδρουσοπούλου ανέφερε τη λέξη ταύτιση χαρακτήρων. Θα ήθελα λοιπόν, κυρία Κυριοπούλου, να μου πείτε πώς μπορούμε εμείς, ο οποιοσδήποτε, ο λογοτέχνης, ο δημοσιογράφος, ο φιλόλογος, ο νομικός ή οποιοσδήποτε εν πάση περιπτώσει νομίζει ότι και πιστεύει ότι μπορεί να γράψει ένα βιβλίο, να δημιουργούμε κάποιους χαρακτήρες, να δημιουργούμε κάποια όμορφα γεγονότα, κάποια όμορφη ατμόσφαιρα και με ποιο δικαίωμα να μπορούμε να κατευθύνουμε. Βέβαια εδώ να υπογραμμίσω ότι το δικαίωμα καταρχήν είναι στον αναγνώστη, ο οποίος διαβάζει, επιλέγει και από εκεί και πέρα αντιλαμβάνεται κατά πόσο αυτό μπορεί να του ταιριάξει επάνω του και να το διαβάσει, να είναι ένα εύπεπτο, όπως λέμε, βιβλίο.
Ποιος λοιπόν, επαναλαμβάνω, χωρίς να παρεξηγηθώ, εντός εισαγωγικών, δίνει το δικαίωμα σε όλους εμάς που θέλουμε να γράψουμε ένα βιβλίο να δημιουργήσουμε κάποιους χαρακτήρες. Πρώτον και δεύτερον, για να απαντήσετε ολοκληρωτικά. Αυτοί οι χαρακτήρες που θέλουμε να δημιουργήσουμε, τι χαρακτήρες είναι? Είναι οι χαρακτήρες που τους συναντάμε στον δρόμο, είναι οι χαρακτήρες που βλέπουμε στις τηλεοράσεις, σε κάποιες περίεργες ταινίες, είναι οι χαρακτήρες που θα θέλαμε να γίνουμε εμείς και που ο πατέρας μας, η μητέρας μας δεν μας άφησε? Τι χαρακτήρες είναι? Ναι, ήθελα να πω ότι πριν γράψουμε ένα βιβλίο, πρώτα θεωρώ ότι είναι μεγάλη ευθύνη το να ξεκινήσει κάποιος και να γράψει ένα βιβλίο. Και θέλει να, πέρα από αυτό που λέγεται ταλέντο, που δεν θα το αναλύσουμε εδώ, τι θα πει ταλέντο. Ταλέντο για μένα σημαίνει να αγαπάς κάτι πολύ. Πέρα από αυτή την αγάπη όμως, χρειάζονται κάποιες θεωρητικές γνώσεις για να γράψεις κάτι, για να γράψεις ένα βιβλίο. Και αφού μιλάμε για το παιδικό βιβλίο, πιστεύω ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να γνωρίσουμε πολύ καλά τα παιδιά. Πρέπει να τα μάθουμε πάρα πολύ καλά, να μάθουμε την ψυχή τους, το μυαλό τους, τα προβλήματά τους, τα βιώματά τους και μέσα από τους ήρωες που πλάθουμε να πλησιάσουμε το παιδί. Να πλάσουμε ήρωες που θα γίνουν πρότυπα των παιδιών. Τα παιδιά μέσα από τους ήρωες να βρουν κάτι δικό τους. Άρα η επιλογή, συγγνώμη που σας διακόπτω, από τα λεγόμενά σας, τουλάχιστον εγώ αντιλαμβάνομαι ότι η επιλογή είναι προσωπική δική μου. Εφόσον εγώ θέλω να διαβάσω, να γράψω ένα βιβλίο, συγγνώμη, η επιλογή αποκλειστικά ανήκει σε μένα. Ναι. Τώρα, το αν είναι ασφαλμένη ή όχι, αυτό θα αποδειχτεί εκ των υστέρων και εφόσον έχει κυκλοφορήσει το βιβλίο και πολλές φορές εφόσον έχει διαβαστεί κιόλας το βιβλίο. Και από εκεί επάνω θα υπάρξει κάποια κριτική. Ήθελα να πω ότι πριν το βιβλίο κυκλοφορήσει επίσημα στα βιβλιοπωλεία ή δεν ξέρω με ποιους τρόπους, πιστεύω ότι πριν να μπει επίσημα στα σπίτια των παιδιών, ο δημιουργός πρέπει να βρει κάποιους αναγνώστες οι οποίοι θα το διαβάσουν ανεπίσημα. Το κάνετε αυτό, κύριε Κυριοπούλου? Εγώ προσπαθώ, ποτέ δεν, από αυτά τα λίγα βιβλία που έχω εκδώσει μέχρι τώρα, ποτέ δεν τα έχω βγάλει στη θέα, ας πούμε, του κοινού, εάν δεν έχω αναγνώστες δικούς μου ανθρώπους, παιδιά. Γνωρίζω πολύ καλά και από την λίγη γνωριμία που έχουμε δημιουργήσει μέχρι τώρα ότι έχετε πολύ ανέκδοτο υλικό. Ναι. Τι είναι αυτό που σας έχει κάνει να είναι ανέκδοτο το υλικό σας? Εκτός από προσωπικούς λόγους που ενδεχόμενα δεν θα ήθελα να αναφέρομαι στην εκπομπή, αν είναι οικονομική ή κάτι άλλο. Υπάρχουν λόγοι που είδατε ότι αυτό το υλικό ίσως δεν ήταν αυτό που θα θέλατε εσείς να δώσετε στην οποιαδήποτε ηλικία θα απευθυνόταν το βιβλίο? Ναι. Γιατί σταματήσατε? Γιατί σταμάτησα? Γιατί πιστεύω ότι τα κείμενά μου δεν είναι αρκετά όρημα ή εγώ δεν είμαι όρημη μέσα από τα κείμενά μου για να τα εκθέσω στη γνώμη των παιδιών. Γιατί εγώ σέβομαι περισσότερο τα παιδιά από τους μεγάλους και αισθάνομαι πολύ μεγάλη ευθύνη. Πώς είναι όμως δυνατό, κυρία Κυριοπούλου, να είσαστε υπεύθυνοι και ολοκληρωμένο άτομο, να γράψατε ένα βιβλίο και εφόσον το γράψατε, καταλάβατε ότι αυτό το υλικό δεν ήταν εκείνο που θα έπρεπε για να δώσετε στην αντίστοιχη ηλικία? Πώς συμβιβάζετε αυτά τα δύο? Έκανα κάποιες προσπάθειες και μετά τα κείμενά μου τα διάβασαν κάποιοι που είναι πιο ειδικοί, έχουν ασχοληθεί περισσότερο, πιο πολλά χρόνια, ας το πω έχουν και τα θεωρητικά, τις γνώσεις περισσότερο από μένα και οι οποίοι μου είπαν όχι ακόμα. Εσείς είχατε τη διακριτική ευχέρεια να το κάνετε αυτό το πράγμα. Το ίδιο θα μπορούμε να ισχυριστούμε ότι ισχύει για όλους τους συναδέλφους, όχι εννοώ καθηγητές, εννοώ συγγραφείς. Και αυτό θα ήθελα να μου το απαντήσετε και εσείς και η κυρία Πέτροβιτς. Πόσοι κάνουν, κυρίες μου, αυτοέλεγχο πριν βγει ένα βιβλίο στην αγορά? Γιατί, εν πάση περιπτώσει, αν θέλουμε να μιλήσουμε για κάποια άλλα καταναλωτικά αγαθά, τα μπισκότα ή τα φάρμακα έχουν κάποιες ημερομηνίες λήξεως. Που αν δεν τα ελέγχει κάποια επιτροπή, τα ελέγχει ο αγοραστής. Τα ελέγχει αυτός ο καταναλωτής ο λεγόμενος. Εδώ και το βιβλίο είναι ένα είδος καταναλώσεως. Ανεξάρτητα αν πηγαίνει στην ψυχή και όχι στο σώμα. Ίσως καμιά φορά να ανταποκρίνεται και στο σώμα. Ποιος μπορεί να ελέγξει λοιπόν αυτό το υλικό από τη στιγμή που θα βγει στο ράφι? Απλώς θα μου απαντήσετε πολύ απλά ότι θα μείνει απόλυτο. Θα το δούμε κάποια στιγμή σε κάποιο καροτσάκι, έστω και με 2-3 εκατοστάρικα. Κανένας όμως δεν μας λέει ότι και σε αυτή την περίπτωση δεν θα αγοραστεί το βιβλίο. Υπάρχει κάποιος που να μπορεί να ελέγξει, κυρία Πέτροβιτς, να ξεκινήσω με εσάς, το υλικό πριν μπει στο ράφι?
Εμένα με τρομάζει αυτή η λέξη που λέτε, να ελέγξει. Ξέρετε, τις πνευματικές δημιουργίες τις ελέγχουν μόνο τα ολοκληρωτικά καθεστώτα και τα δικτατορικά. Θα μου επιτρέψετε να σας τρομάξω εντός εισαγωγικών και αυτό, γιατί φαντάζομαι πως κάποια τέτοια ερωτήματα θα έχουν βασανίσει και εσάς, αλλά θα βασανίσουν και πολλούς τηλεθεατές. Και ευκαιρία να το πούμε. Παρακαλώ. Λοιπόν, εάν δεχτούμε, και πρέπει να δεχτούμε, ότι η παιδική λογοτεχνία είναι τέχνη. Η τέχνη είναι ελεύθερη. Δεν μπορεί καμία επιτροπή να τη δεσμεύσει, να τη συμβουλεύσει. Ναι, δηλαδή γίνονται διαγωνισμοί λογοτεχνικοί για χειρόγραφα. Υπάρχουν άνθρωποι με κύρος, υπάρχουν άνθρωποι με γνώσεις που δέχονται εθελοντικά να διαβάσουν πάρα πολλά κείμενα και να ξεχωρίσουν τα αξιόλογα. Αυτό είναι συμβουλευτικά όμως, δεν είναι απαγορευτικά. Από εκεί και έπειτα υπάρχουν οι εκδοτικοί οίκοι που στην Ελλάδα γίνονται όλο και σοβαρότεροι και όλο και πιο σημαντικοί. Και όπως σε όλα τα κράτη του κόσμου, σε όλα τα μέρη του κόσμου, έχουν συμβούλους, ανθρώπους με γνώση, ανθρώπους με ευαισθησία και βέβαια με συναίσθηση του καθήκοντος που αναλαμβάνουν. Έτσι λοιπόν διαβάζονται τα βιβλία αυτά και αποφασίζεται αν θα εκδοθεί ή όχι ένα βιβλίο. Πρέπει να σας πω ότι οι Έλληνες εκδότες δεν είναι κουτί. Ξέρουν ότι δεν μπορούν να βγάλουν ένα σκάρτο βιβλίο. Μπορεί να βγει ένα βιβλίο λιγότερο καλό ή περισσότερο καλό. Ένα βιβλίο που θα αρέσει περισσότερο στα παιδιά ή λιγότερο. Είμαι όμως απόλυτα βέβαιη ότι σήμερα στην αγορά ελληνικό παιδικό βιβλίο, λογοτεχνικό βιβλίο για παιδιά σκάρτο δεν υπάρχει. Δηλαδή επικίνδυνο θέλω να πω. Δεν αμφιβάλλω. Μπορεί να υπάρχει λιγότερο καλό, πιο πετυχημένο βιβλίο που θα το βαρεθούν λίγο τα παιδιά ή όχι, αλλά δεν υπάρχει επικίνδυνο. Δυστυχώς όλα τα επικίνδυνα δεν είναι στον έντυπο λόγο που απευθύνεται στα παιδιά και το γράφει απ' έξω. Είναι στην τηλεόραση. Εκεί που δεν υπάρχει κανένας έλεγχος, που τα παιδιά ανεξέλεκτα βλέπουν ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, ενώ τα περιμένουν βιβλία πραγματικά εκλεκτά που σε ένα μεγάλο ποσοστό ασφαλώς θα έχουν να τους προσφέρουν πράγματα. Κάνετε την πάσα στην τηλεόραση και θα έπρεπε να απολογηθώ μέρες που είναι πρωτοχρονιάτικα, όμως δεν θα το κάνω για να μην φάω πολύτιμο χρόνο. Απλώς επιγραμματικά θέλω να αναφέρω το εξής, ότι εγώ δεν αμφιβάλλω καθόλου ότι οι Έλληνες εκδότες είναι από τους εξυπνότερους στον κόσμο. Αλλά επίσης δεν αμφιβάλλω και δεν θα πρέπει να αμφιβάλλετε ούτε κι εσείς, αλλά ούτε και η κυρία Κυριοπούλου με την εμπειρία που έχετε, ότι οι Έλληνες εκδότες είναι επιπλέον και επιχειρηματίες και μάλιστα από τους πιο έξυπνους έμπορους στον κόσμο. Όσον αφορά για την τηλεόραση, σίγουρα δεν μπορούμε να καθαγιάσουμε τα ημάτια μας. Αλλά από εκεί και πέρα ας μην ξεχνάμε ότι από τη στιγμή που υπήρξε η δυνατότητα της ιδιωτικής τηλεόρασης, άλλωστε ότι δηλώσεις είσαι στη χώρα μας, ο καθένας μπορεί να δείξει, να πει και να κουβεντιάσει οτιδήποτε. Είναι στην επιλεκτική ευχέρεια του τηλεθεατή και αλίμονο φίλοι τηλεθεατές σε εσάς που δεν το κάνετε, να έχετε ένα τηλεχειριστήριο στο χέρι και εκείνη τη στιγμή που κάτι βλέπετε και δεν σας αρέσει, να πατήσετε το διπλανό κουμπάκι ή το κάτω ή το πάνω. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Ίσως μία ευχέρεια θα μου επιτρέψετε για να χαριτολογήσουμε που δεν την έχει ο αναγνώστης εφόσον έχει αγοράσει το βιβλίο. Δεν θα ήθελα να μείνουμε ακόμα κι άλλο επάνω σε αυτό. Θα ήθελα να έχουμε την κατάθεση της άποψης των δύο μικρών μας φίλων που τιμούν με την παρουσία τους στο ενημερωτικό Πάζλ για πρώτη φορά το 1993, νεαροί φίλοι μας εδώ, και θα ήθελα να ξεκινήσουμε από τον Μιχάλη. Μιχάλη, είσαι στη Δευτέρα Γυμνασίου. Τι είναι εκείνο, χρυσέ μου, που σε κάνει, που σε τραβάει μπαίνοντας σε ένα βιβλιοπωλείο να επιλέξεις κάποιο βιβλίο μετά από προσοχή αν θέλεις και μετά από αρκετή επιμέλεια στους τίτλους, στους συγγραφείς, την εικονογραφία ενός βιβλίου? Τι είναι εκείνο που θα σε τραβήξει? Πρόσεχε, όταν θα πας σε ένα βιβλιοπωλείο χωρίς να ξέρεις τι θέλεις να πάρεις. Πηγαίνεις σε ένα βιβλιοπωλείο επειδή ο πατέρας σου έδωσε 2, 3, 5, 10.000 και θα ήθελες το δώρο σου εκείνη τη στιγμή να ήταν ένα βιβλίο. Είτε αυτό είναι διακοπές Χριστουγέννων, είτε είναι τις διακοπές του καλοκαιριού που θα το συζητήσουμε αυτό, είτε είναι μέσα στη σχολική σου χρονιά. Τι είναι εκείνο λοιπόν που θα σε τραβήξει να επιλέξεις ένα βιβλίο? Πρώτα απ' όλα είναι η ύλη του και σαν δευτερεύον παράγοντας είναι ο συγγραφέας. Γιατί τώρα χωρίς να ξέρω εγώ ίδιος τι ακριβώς θέλω, θα πρέπει πρώτα να κάνω έναν έλεγχο σε όλα τα βιβλία. Αυτό όμως είναι πολύ σημαντικό που μας καταθέτεις αυτή τη στιγμή. Είπες καταρχήν η ύλη και μετά ο συγγραφέας. Αναρωτιέμαι πώς θα μπορέσεις, έστω και αν καθόσουνα μία ώρα σε ένα βιβλιοπωλείο μέσα, να καταλάβεις από εκατοντάδες βιβλία που είναι στα ράφια το τι ύλη, σε τι ύλη μάλλον αναφέρεται το κάθε βιβλίο.
Πώς το καταφέρεις αυτό το πράγμα, θα ήθελα να μας πεις. Διαβάζεις τον πρόλογο, διαβάζεις κάποιες από τις σελίδες μέσα, βλέπεις τη γλώσσα αν σου ταιριάζει και θα ήθελα μετά να συζητήσουμε για το συγγραφέα. Πρώτα είναι, όπως είπατε, μέσα κάποιες σελίδες από το βιβλίο και ίσως και ο πρόλογος και σαν δευτερεύοντας παράγοντας πάλι. Πόσο ρόλο για σένα, Μιχάλη, παίζει η γλώσσα? Ανοίγεις μια σελίδα και βλέπεις μονοτονικό σύστημα ή πριν από λίγα χρόνια έβλεπες την καθομιλουμένη, την απλή καθαρεύουσα που λέγαμε. Τώρα από κάποια εποχή και μετά αυτά τα δύο έχουν αλληλομιχθεί, θα έλεγα, και κανένας δεν ξέρει σε ποια γλώσσα γράφει. Ας με επιτραπεί η έκφραση κανένας, εξαιρέσει βέβαια των συμπαρουσιαζομένων εδώ στην εκπομπή και εξαιρέσει και άλλων πολλών γνωστών λογοτεχνών και πολύ καλών συγγραφέων, αλλά εν πάση περιπτώσει τουλάχιστον εμείς που διαβάζουμε, πολύ λίγοι είναι που αισθανόμαστε ότι διαβάζουμε μία απτή γλώσσα. Πώς καταλαβαίνεις ότι αυτή η γλώσσα θα μπορούσες κάλλιστα να διαβάσεις και να οδηγηθεί σε κάποιο νόημα? Προσωπικά είναι η δημοτική γλώσσα. Ο γνώμονας δηλαδή που διαλέγεις είναι η γλώσσα που διδάσκεσαι στο σχολείο σου. Ναι, μάλιστα. Λογικό. Μετά είναι η καθαρεύουσα που όχι τόσο πολύ, γιατί είναι κάποιες άγνωστες λέξεις. Αν έχεις να επιλέξεις δύο εκδόσεις διαφορετικών συγγραφέων ή του ιδίου, δεν έχει ιδιαίτερη σημασία αυτό, με το ίδιο θέμα. Και το ένα θέμα είναι στο μονοτονικό ή στη δημοτική, δεν ξέρω πώς θέλεις να ονομάσαι το, και το άλλο είναι στην απλή καθαρεύουσα, με τις ψηλές και τις δασίες. Ποιο βιβλίο θα αγόραζες, ανεξάρτητα τιμής? Επειδή και στο σχολείο δημοτική γλώσσα περισσότερο μαθαίνουμε, βέβαια με την δημοτική. Έχουν ακουστεί πολλά και είσαστε στην τάξη που θα πρέπει να έχετε προβληματιστεί αρκετά από αυτό το θέμα. Για τα αρχαία ελληνικά, τι νομίζεις είναι εκείνο που προσφέρουν, που προσθέτουν τα αρχαία ελληνικά στο σχολείο σας, στην ηλικία που είσαστε, ή που τι θα ήταν εκείνο που θα αφαιρούσαν από το σχολείο και τη διαπαιδαγώγησή σας, εάν δεν υπήρχαν τα αρχαία ελληνικά, έστω και με τη μορφή που υπάρχουν? Τα αρχαία ελληνικά τώρα μας βοηθούν να γνωρίσουμε ζωντανά τον αρχαίο κόσμο των Ελλήνων και συγκεκριμένα τώρα των Αθηναίων εμείς. Στην τάξη που βρίσκεστε. Ναι. Είχες ποτέ, Χρυσέ μου, αναρωτηθεί πριν διαβάσεις αυτά τα βιβλία τι γινόταν στην τάξη των Αθηναίων, όπως είπες? Πριν διαβάσεις αυτό το βιβλίο, υπήρχε κάποιος τρόπος δηλαδή να μπορείς να μπεις μέσα σε αυτή τη ζωή και να μάθεις για αυτούς τους ανθρώπους? Και αν ναι, από ποια βιβλία? Από εγκυκλοπαίδειες, από εξωσχολικά, από λογοτεχνικά, από τι βιβλία? Περισσότερο από εγκυκλοπαίδειες και εξωσχολικά, τα οποία αναφέρονται στην αρχαία Ελλάδα. Ποια σύμπτωση απόψεων, ποια ομοιότητα και ποιες διαφορές θα μπορούσες να διακρίνεις μεταξύ ενός λογοτεχνικού βιβλίου που είναι εξωσχολικό, που θα πας εσύ να το επιλέξεις μέσα από ένα βιβλιοπωλείο, και από ένα καλό βιβλίο του σχολείου σας? Καταρχήν, Μιχάλη, να πούμε, παιδιά μου, τα πράγματα με το όνομά σας. Έχετε καλά βιβλία στο σχολείο σας, στην Ήλη? Να μην φοβηθείς να το πεις. Εδώ μπορεί να μας βλέπουν και από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο ή μπορεί και να μην μας βλέπουν. Μπορούμε να μεταφέρουμε αυτή την άποψη και κάποια στιγμή θα σας ξανακαλέσουμε να έχουμε και εκπροσώπους της ΟΛΜΕ εδώ. Λοιπόν, υπάρχουν καλά βιβλία στην τάξη σας? Δηλαδή τα βιβλία σας είναι βατά, είναι κατανοητά? Τα διαβάζετε και καταλαβαίνετε ή πρέπει να διαβάσετε και δεύτερη και τρίτη φορά το κείμενο? Όχι, είναι κατανοητά. Πάντα ήταν κατανοητά? Και στο δημοτικό συνέβαινε αυτό και στις δύο τάξεις του γυμνασίου? Να και στις δύο τάξεις του γυμνασίου. Φεύγουμε λοιπόν αυτό. Προσωπική σου άποψη, πολύ καλά κάνεις και το λες, είναι αυτή. Ποια είναι οι διαφορές και ποια είναι η ομοιότητα που διακρίνεις μεταξύ ενός λογοτεχνικού βιβλίου που θα βρεις στο βιβλιοπωλείο της κυρίας Πέτροβιτς, της κυρίας Κυριοπούλου? Θα πας κάποια στιγμή και θα δεις Βασιλική Κυριοπούλου, Λότη Πέτροβιτς Ανδρουτζοπούλου. Γιατί θα το επιλέξεις αυτό το βιβλίο? Ποιες είναι οι διαφορές και ποιες είναι οι ομοιότητες που έχει αυτό το βιβλίο με κάποια βιβλία του σχολείου σου? Τι είναι εκείνο το περισσότερο που θα σου προσφέρει εκείνο το βιβλίο? Το λογοτεχνικό βιβλίο βέβαια είναι περισσότερο, μας το δίνει πιο ζωντανά, με μεταφορές, κάποιες εικόνες, και ενώ κάποιο βιβλίο του σχολείου μας το δείχνει, δεν μας το δείχνει πάντοτε ζωντανά ζωντανά δεν μας το δείχνει την εικόνα που θέλει να μας δώσει για την αρχαία Ελλάδα τώρα που λέτε συγκεκριμένα. Φεύγοντας λοιπόν από την άποψη τη δική σου, να περάσουμε, ενώ βλέπουμε κάποιες εικόνες από κάποια βιβλία που θα δούμε αργότερα, αλλά θέλαμε να βάλουμε και 2-3 εικόνες από την χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα των εορτών και την πρωτοχρονιάτικη. Θα δούμε κάποιους τίτλους βιβλίων, χωρίς να θεωρηθεί τίποτα και για κανένα λόγο διαφήμιση, απλά κάποια βιβλία χωρίς επιλογή καμία,
έτσι να έχουμε κάποια μυρωδιά, θα έλεγα, κάποια ίχνη βιβλίων στην εκπομπή μας. Να πάμε στο Γιώργο. Γιώργο, πες μας τι είναι εκείνο που αισθάνεσαι ότι σου λείπει από τα βιβλία του σχολείου σου, του γυμνασίου, της τάξης που είσαι και που θα έπρεπε αναγκαστικά, χωρίς να γίνεται διαφορετικά, να τα συμπληρώσεις με κάποια βιβλία από τα ράφια ενός βιβλιοπωλείου. Τα βιβλία του σχολείου που διδασκόμαστε είναι η διδακτική ύλη που πάντα σε όλες τις τάξεις διδασκόμαστε. Δηλαδή δεν διδασκόμαστε, διδασκόμαστε πάντα τα ίδια, μπορώ να πω. Τι εννοείς πάντα τα ίδια? Παραδείγματος χάρη, στο γυμνάσιο μαθαίνουμε τα ίδια στα μαθηματικά, όχι στα μαθηματικά, ιστορία. Ανέφερες πολλές φορές τη λέξη ίδια. Λέγοντας τη λέξη ίδια εννοείς ίδια ύλη με κάποιες προηγούμενες τάξεις? Ναι, μόνο εννοείς ότι έχετε τα μαθηματικά που είχατε στην πρώτη τάξη, απλώς γίνεται συνέχεια? Δεν νομίζω να υπάρχει τέτοιο φαινόμενο. Υπάρχει κάποια εξέλιξη σε όλα τα μαθήματα. Σε ποιο μάθημα είναι εκείνο, λοιπόν, για να σε βοηθήσω στην ερώτησή μου ακόμα πιο απλά, που αισθάνεσαι ότι δεν υπάρχει εξέλιξη στα βιβλία? Ότι διδάσκεσαι τα ίδια πράγματα τα οποία θα μπορούσε να σου πει η μητέρα σου, ο πατέρας σου, κάποιοι γνωστοί στον δρόμο ή που θα μπορούσες κάλλιστα από την εγκυκλοπαίδειά σου να τα διαβάσεις. Η ιστορία, παραδείγματος χάρη, όπου διδασκόμαστε περίπου την ίδια ύλη, μόνο που στο γυμνάσιο είναι λίγο πιο ανεπτυγμένα η ύλη. Υπάρχουν βιβλία που σας έχουν δυσκολέψει ιδιαίτερα και που και με την παρότριση των καθηγητών σας αναγκαστικά πρέπει να χρησιμοποιήσετε κάποια βοηθήματα? Όχι, δεν νομίζω. Συνήθως αυτοί που χρησιμοποιούν βοηθήματα το κάνουν για τις ερωτήσεις και για τις περιλήψεις. Ένα λογοτεχνικό βιβλίο, Γιώργο. Κάθε πόσο καιρό αγοράζεις καταρχήν ένα λογοτεχνικό βιβλίο? Συνήθως αγοράζω τις διακοπές που κάνουμε για να έχω χρόνο να το διαβάσω. Μερικές φορές όμως αγοράζω και μέσα στο χρόνο, όπου διαβάζω συνήθως τα βράδια. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε ένα άλλο φαινόμενο που ενδεχόμενα θα μπορούσαμε να συζητήσουμε με την κυρία Ανδρουτσοπούλου και με την κυρία Κυριοπούλου, το ότι τα παιδιά αγοράζουν λογοτεχνικά βιβλία, ας πάρουμε έτσι ακριβώς όπως μας ανέφερε την πρόταση ο Γιώργος και τη μεταφέρουμε έτσι ακριβώς στον αέρα, όταν υπάρχει ευχέρεια χρόνου. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι τον υπόλοιπο καιρό δεν υπάρχει χρόνος να διαβαστεί κάποιο βιβλίο, ή φοβόσαστε ότι αν ξεκινήσετε ένα βιβλίο θα το αφήσετε στη μέση? Νομίζω ότι αυτό που είπατε, το δεύτερο, ότι θα το αφήσουμε στη μέση. Γιατί και ειδικά τώρα στις τάξεις του γυμνασίου και ειδικά στη Δευτέρα και στη Τρίτη πρέπει να διαβάζεις. Άλλωστε υπάρχουν και οι εξετάσεις που είναι κάθε νομίζω εξάμηνο, τρίμηνο, όπου είναι επανάληψη της ύλης όπου έχουμε διδαχτεί. Μάλιστα. Σημαντικές οι καταθέσεις που είχαμε από τους δύο μικρούς φίλους και βλέπουμε λοιπόν πώς σκέφτονται τα παιδιά σε αυτές τις τάξεις, σε αυτή την ηλικία, γύρω στα 14 τους, και ποιοι είναι οι προβληματισμοί τους. Θα μπορούσαν να είναι ακόμα πολύ περισσότεροι και θα μπορούσαμε να έχουμε την ευχέρεια να τους αναπτύξουμε. Δεν ξέρω κατά πόσο θα μας επιτρέψει ο χρόνος, όμως ας προχωρήσουμε στην συνέχιση της εκπομπής μας και θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Κυριοπούλου. Τι σημαίνει έμπνευση, κυρία Κυριοπούλου? Πώς γράφετε ένα βιβλίο? Καλά, στην αρχή μας είπατε ότι με την ευθύνη τη δική σας, εν πάση περιπτώσει, επιλέγετε κάποιους χαρακτήρες που αυτούς τους χαρακτήρες θα θέλατε να τους περάσετε στους μαθητές σας ή σε όσους, εν πάση περιπτώσει, θα θελήσουν να διαβάσουν ένα βιβλίο που λέει Βασιλική Κυριοπούλου. Πώς επιλέγονται τα θέματα? Αφενός και αφετέρου, αυτά τα θέματα πρέπει να υπάρχει κάποια έμπνευση ή ξαφνικά όταν περπατάτε εσείς, ας πούμε, στον δρόμο, σε ένα δάσος ή κάνοντας μια παρέα με κάποιους ανθρώπους. Έχετε την ευκαιρία να συζητήσετε κάποια θέματα και αυτό γίνεται μια ευκαιρία και σας δίνεται η δυνατότητα να έχετε και μια συγγραφή. Ναι, η έμπνευση δεν έρχεται από μόνη της, υπάρχουν ερεθίσματα. Και εγώ προσωπικά τα ερεθίσματα τα παίρνω από τους μαθητές μου, διότι βλέπω σοβαρά προβλήματα που τα ταλαιπωρούν και ήθελα να κάνω μια πρόταση για τον εαυτό μου πρώτα και για τους άλλους που γράφουν. Πιστεύω ότι ένα παιδικό βιβλίο δεν πρέπει να περιέχει ένα μόνο θέμα και συγκεκριμένο, γιατί να πω κάτι, ότι το θέμα του βιβλίου πρέπει να αγγίζει το παιδί, να είναι ανάλογο προς τα βιώματά του. Και να πω κάτι, όταν ένα παιδί καίγεται από ένα πρόβλημα
και του λέμε παραδείγματος χάρη για ένα δάσος που καίγεται μέσα σε ένα βιβλίο, του φαίνεται αυτό το ζήτημα πάρα πολύ μακρινό στα δικά του προβλήματα και στα δικά του βιώματα. Γιατί ήδη